μια σκηνή τρελή. YouTube αυτό. Τραγουδάκι και 20 πήγε. 10 και 20 πήγε. 10 και μισή πήγε. Για 10 πήγε. Εσύ μπορεί να τη χρησιμοποιήσεις και όλοι. Α, ώρα δεν χρησιμοποιείς. Ώρα δεν χρησιμοποιείς. Είναι δώσεις 10 ευρώ και τελειώσει. Πάντα βρω τα 10. Δεν έπρεπε να τη βάλεις. Αφού δεν την έβαλε, δεν έχω κάρτα. Πώς να τη βάλεις. Εγώ την έβαλα. Όχι ρε, αφού δεν την έβαλε. Είναι τρελό το. Δεν είχε μέσα ρε πάλι. Δεν έχω εσύ κάρτα ρε. Τι κάνεις τέτοια λόγια. Θες λεφτά να σου δώσω, δηλαδή γιατί δεν μου ότι έβαλε την κάρτα. Μην μου λες ότι έβαλε την κάρτα, θες λεφτά να σου δώσω, μην μου λες ότι έβαλε την κάρτα. Τώρα άμα θέλουμε να κουρευτικόμαστε άλλο πράγμα είναι. Αφού έχω κοσμετά, γι' αυτό δεν παίρνει Vodafone. Σεγά. 6-9-7 έχω. Κάτω πράγμα. 6-9-7. Το βάλε μέσα και λέει τώρα δεν έχει μέσα. 6-9-7. Θες να πάρουμε τηλέφωνο να δεις. Πες τον αριθμό να σου πάρει. Στάτ τώρα. Θα το φάξα λες. Θα το φάξα. Πες. Θες ρε. Πελάω. Θα κατακαμάμε. Έλα, γράψε. 6-9-7. Θες να σου γράψει να μην πάρει τηλέφωνο. Έλα ρε. Να τα λέμε. Να μην τα λέμε στο τηλέφωνο. Έτσι θα με ξεχάσεις. Γιατί να σε πάρει. Φίλοι δεν είμαστε ρε. Φίλοι δεν είμαστε. Ποιο τέφι. Φίλοι. Α, τέφι του τρώνε πρόβατα. Όχι ρε, όχι ρε, αγελάδες. Α, ωραία, έχει και βόλια το τρώνε. Λες. Έχει βουλέψει και τα αυτιά. Να και τι λέει, κοίτα. Βλέπεις, στην Κοσμοτέ, πρέπει, στην Κοσμοτέ λέει, η ώρα έχει αλλάξει και μια ώρα. Πολλά να λέει. Ναι, δεν το λέω τι γίνεται. Γιατί δεν θα δώσει και ρεπόρτο. Μα πιο τρελή ρε φίλε, πιο τρελή. Πιο τρελή. Ξέρω γιατί είστε πιο τρελή. Ξέρω εγώ. Εγώ σας τρέλανε σαν μωρέ. Ήρθες και εδώ μας τρέλνες λίγο. Πεινάς, θες να πεις τίποτα. Πέρυσι έφαγα, πού είμαι μπροστά. Παγάλα θες, νερό, δεν έχω. Έχει. Πορτοκαλάδα. Τι έφαγα. Τι λέγει έφαγα. Ακόμα με πουκεράτ. Προχτές έφαγα και ακόμη δεν έφαγα. Προχτές έφαγε. Ατσίγια έφαγε. Όχι, πρόβατα. Πρόβατο. Να σου μπεις κάτι ποιος λέει για μένα. Τι παίζει. Θες αλήθεια. Εκεί στην κοινωνία ποιος λέει. Τι παίζει. Αυτό που παίζει. Ποιος. Νικός. Το Ρενίκος. Τρελός. Είπα δεν είναι από τώρα. Τρελός. Είναι από γενέτρια του Έλα μπαμπά. Πού είσαι. Έρχεσαι. Ακούς. Μπαμπά μ' ακούς. Ναι εδώ σε αυτό είμαι. Έτσι περιμένω. Ναι. Άντε έλα γεια. Έρχεται ο πατέρας. Θα το γνωρίσω. Και η μητέρα σου να έρχεται η όμορφα. Τι θες τη μητέρα μου. Τι θες τη μητέρα μου. Δεν ζει. Γιατί πέτανε. Γιατί πέτανε. Μπήκε μια πεταλούδα στο σπίτι. Γιατί τι λέει τώρα. Δεν μας το λέει. Και τώρα θα έρθει ο πατέρας μου ο μπάτσος και ρώτησε τον. Ρώτησε τον τώρα. Τώρα με ένα τσιπάκι θα σταματήσει εδώ. Χαρτιά έχεις τώρα θα πάρει μέσα. Δεν σε βοηθάω. Ναι. Δεν είναι τι να με Θα βγεις από την Κεσλαβία. είναι από Σερβία να είμαι τελείω. Από πού είσαι. Από πού είμαι. Από πού. Από πού είμαι. Από πού είμαι. Πώς το λένε. Δεν πήγαινε να δείτε εγώ τώρα σκέφτασα και το κόσμο.
Πάρ' το ρε, πάρ' το αυτό ρε. Δώσ' το σε κανέναν ρε. Ακούς. Βάλ' το μέσα. Ρε! Πάρ' το ρε. Πάρ' το ρε, δώσ' το σε κανέναν εκεί να πάρεις 10. Δεν πειράζει. Βάλ' το μέσα στη τσάντα σου. Βάλ' το μέσα ρε, Μιχάλη. Κάτσε να δεις. Να έχεις το να του δώσουμε στο θέμα. Να έχεις το σημείο να του δώσουμε στο θέμα. Τι φεύγεις, Μελιός. φεύγεις. Είπες φεύγεις, πού πας. Πάω για να κάνω το πεταμένο. Τώρα. Πότε. Τι πάει να κάνεις? Το πεταμένο. Ποιο είναι το πεταμένο? Το πεταμένο ρε. Εννοείς αρχή. Όχι την αρχή. Πήρα χώρια μου όλα μαζί. Ποιος σε πήραξε, για πες. Ποιος σε πήραξε. Οτό με πήραξε. Είναι και συγκόμενα, Καλανιάρης δηλαδή. Πολύ αλανιάρης. Καλός δηλαδή. Για μια συγκόμενα δεν κάνεις όλα. Θα πάρεις τώρα μια συγκόμενα τηλέφωνο να της μιλήσεις. Όχι. Ναι ρε. Καλή είναι. Πάμε σπίτι της. Σήκω. Πάμε να τη γαμίσεις. Πάμε ρε. Πάμε παράτα. Πάμε ρε. Τώρα θα την πω να έρθει. Τρελό. Τώρα θα την πάρω τηλέφωνο να της πω να έρθει. Μεγάλα μη έρθει. Τώρα θα δεις. Θα την περιμένω εγώ. Κοίτα τώρα. Πάμε εμείς. Τώρα θα δεις. Κάτι θεατρική. Αυτή. Για αριστεριλές. Παίρνω τηλέφωνο ρε. Έλα που είσαι. Πολύ ωραία. Πού είσαι. Να σου πω. Είναι εδώ πέρα ένας φίλος μου. Ο Κώστας ο Καλιαντής. Ναι, λέει θέλει να σε γαμίσει, αντέλα. Έρχεσαι. Γυμνή. Έγινε. Γυμνή έρχεται. Άντε. Ωραία, ρίξεις κούτρο. Κάτσε ρε. Τώρα θα γαμίσεις. Για σένα έρχεται, να τη γαμίσεις. Πάρ' το καφέ, έλα. Να γαμίσεις έρχεται ρε. Άντε, τα λέμε αύριο, Πάλι εδώ στο ευθυμίο. Δεν θα κάνει Ω,